και έχεις ετοιμάσει ένα πρόγραμμα το οποίο ονομάζει Διασκέδαση. Διασκέδαση και άθληση. Είναι ένα πρόγραμμα που συμμετείχα και εγώ στο εξωτερικό. Είναι ένα πρόγραμμα που η ITF τι κάνει. Βάζει τα παιδιά που έχουν πρόβλημα με άλλα παιδιά, ώστε ό,τι απορία έχει το παιδί θα του πει γιατί κινείσαι έτσι ή γιατί το έπαθες. Να δώσει απάντηση στο ίδιο το παιδί ή ο ίδιος ο άνθρωπος που έχει το κινητικό πρόβλημα. Εκεί είναι πιο πολύ κοινωνικό το πρόγραμμα. Αλλά μέσα από εκεί, μέσα από τη διασκέδαση, γιατί είναι πολλά τα αθλήματα εδώ, βλέπετε μπάσκετ, υπάρχει το τένις, υπάρχει το βόλεϊ, υπάρχει το handball, έτσι όπως το έχουμε φτιάξει. Και υπάρχει συμμετοχή μεγάλη. Υπάρχει μεγάλη συμμετοχή. Αυτή τη στιγμή έχω 30 παιδιά που είναι κινητικά και νοητικά. Να διευκρινίσουμε κάτι. Στους παραολυμπιακούς αγώνες μετέχουν τα άτομα που έχουν κινητική αναπηρία. Ενώ η νοητική στέρηση ή το σύνδρομο Down ανήκουν στα Special Olympic, που και αυτά μπορούν να διακριθούν στο δικό τους το κομμάτι, αυτό που λέγεται Special Olympic. Εσύ τα φέρνεις όλα μαζί αυτά τα παιδιά. παιδιά. Εγώ τα έχω παντρέψει, και όχι μόνο τα παιδιά που έχουν πρόβλημα, και υπάρχουν παιδιά που δεν έχουν πρόβλημα. Αυτό είναι μια επιτυχία για μένα, ώστε το παιδί θα πάρει από το άλλο παιδί που έχει πρόβλημα. Ναι. Εδώ πέρα μπορείτε να βλέπετε ότι υπάρχουν. Δεν μπορεί να ξεχωρίσει ποιο παιδί έχει νοητική στέρηση. Ποιο παιδί, εκτός από το Ραφαήλ που είναι ο μικρός, που φαίνεται γιατί είναι οπτικό, κινείται με καρότσι. Μπορώ να σας δείξω εκεί πέρα παιδιά που, να μην τα στιγματίσω, που έχουν πρόβλημα. Όσα παιδιά δοκίμασαν και δοκιμάζουν στη Λάρισα, θέλουν να ξαναπαίξουν τένις ή μπάσκετ ή κάποιο από αυτά τα τώρα σπορ. αυτή τη στιγμή ξεκινάει πάλι το πρόγραμμα. Θα ξεκινήσει 15 του Μάρτη, γιατί περιμέναμε μια επιχορήγηση από την